Καλωσορίζουμε την κυρία Γεωργία Σιαφαρίκα, επαγγελματίας με περισσότερα από 25 χρόνια εμπειρίας στον τομέα της ιατρικής απεικόνησης και βαθιά εξειδίκευση σε συστήματα μαστογραφίας, οστικής πυκνότητας, ακτινογραφίας και βιοψίας μαστού. Είναι απόφοιτος του τμήματος Μηχανικών Βιοιατρικής Τεχνολογίας του ΠΑΔΑ και τα τελευταία χρόνια κατέχει θέση Product Manager της Hologic, καθώς και Imaging Division Manager στην Παπαποστόλου ΑΕ. Η κυρία Σιαφαρίκα θα μας μιλήσει για την τεχνολογία πίσω από τον κορυφαίο μαστογράφο 3D Dimension της Hologic, τι κάνει τη διαφορά. Παρακαλώ, κυρία Σιαφαρίκα, λόγω σε εσάς. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σε αυτήν την εκδήλωση αφιερωμένη στη ζωγία, την πρόληψη, τη γνώση και φυσικά στην τεχνολογία που κάνει τη διαφορά. Θα μιλήσω λίγο περισσότερο τεχνικά για το τεχνικό κομμάτι για να δούμε τι κρύβεται πίσω από έναν κορυφαίο ψηφιακό μαστογράφο και τι είναι αυτό που κάνει πραγματικά τη διαφορά τόσο στην εικόνα που λαμβάνουμε αλλά όσο και στην εξεταζόμενη. Θα πω λίγα λόγια για την εταιρεία Hologic. Είναι αμερικάνικης προέλευσης και είναι από τις πλέον καινοτόμες εταιρείες τεχνολογίας και αμφισβήτητα η κορυφαία στον χώρο της γυναικείας υγείας, καθώς ασχολείται αποκλειστικά με το Women's Health, παρέχοντας απεικονιστικά, διαγνωστικά και χειρουργικά συστήματα. Είναι παγκόσμιος ηγέτης στον τομέα της μαστογραφίας, καθώς ασχολείται αποκλειστικά, μάλλον θα λέει εξειδικεύεται σε αυτό το αντικείμενο. Είναι πρωτοπόρος στην τεχνολογία της τομοσύνθεσης. Είναι η πρώτη εταιρεία που εισήγαγε ουσιαστικά την τομοσύνθεση στην αγορά το έτος 2011 στην Αμερική. Στην Ευρώπη ήρθε λίγο νωρίτερα. Και έκτοτε υπάρχουν περισσότερα από 10.000 εγκατεστημένα συστήματα παγκοσμίως. Αυτό που δίνει δύναμη στην εταιρεία είναι και αυτό που ουσιαστικά τη διαφοροποιεί και δεν είναι άλλο από τις κλινικές μελέτες. Η ικανότητα των συστημάτων που κατασκευάζει να ανιχνεύουν και να διαγνώσκουν ασθένειες από το πλέον αρχικό στάδιο. Να πούμε καταρχάς ότι η μαστογραφία έχει εξελιχθεί θεαματικά τα τελευταία χρόνια. Από τις αναλογικές εικόνες, από τους αναλογικούς μαστογράφους περάσαμε στις ψηφιακές εικόνες και μετά στην τεχνολογία της τομοσύνθεσης. Βλέπουμε κάτω αριστερά πώς ήταν παλιά αναλογική μαστογραφία που είχαμε φιλμ, εμφανιστήρια και η διάγνωση γινόταν σε διαφανοσκόπια. Στη συνέχεια περάσαμε στο ενδιάμεσο στάδιο της ψηφιοποιημένης μαστογραφίας που χρησιμοποιούσαν τις ψηφιακές κασέτες και τέλος πήγαμε στην ψηφιακή τεχνολογία που είχαμε πλέον τη διάγνωση σε ψηφιακό ανιχνευτή και την απεικόνιση σε υπερυψηλές οθόνες των 5 MP. Πλέον όμως είμαστε εδώ και χρόνια στην τεχνολογία της τομοσύνθεσης, όπου με απλά λόγια αντί να βλέπουμε το μαστό επίπεδα, όπως σε μια φωτογραφία, η τομοσύνθεση τον σαρώνει και τον εξετάζει ανατομή. Θα έλεγα ότι είναι σαν να βλέπουμε τις σελίδες ενός βιβλίου αντί να κοιτάμε το εξώφυλλό του μόνο. Η τεχνολογία λοιπόν της τομοσύνθεσης προέκυψε σαν ανάγκη να βελτιωθεί η διάγνωση στην 2D απεικόνηση, η οποία έχει το πρόβλημα της επιπροβολής του ινόδους και του αδενικού ιστού, γιατί οι φυσιολογικοί ιστοί προβάλλουν σαν ψευδείς ανομαλίες λόγω αυτής της επιπροβολής και επίσης ακόμα και αυτή η επιπροβολή μπορεί να κρύβει κάποιους καρκίνους. Ο 3 Dimensions βρίσκεται αναμφισβήτητα στην κορυφή της τεχνολογίας της τομοσύνθεσης και σίγουρα στο σχεδιασμό ενός συστήματος τομοσύνθεσης πρέπει να ληφθούν υπόψη πολλές παράμετροι που συντελούν στην απεικόνιση και όλες αυτές οι παράμετροι λειτουργούν αρμονικά μεταξύ τους ώστε να επιτευχθεί το βέλτιστο αποτέλεσμα. Όμως δεν έχω παρά να ξεχωρίσω τις πιο σημαντικές. 1. Ο ψηφιακός ανιχνευτής είναι αναμφισβήτητα η καρδιά του μηχανήματος. Από εδώ ξεκινάνε όλα, από εδώ οφείλεται η ποιότητα εικόνας που θα λάβουμε. Να πω ότι ο ανιχνευτής των μαστογράφων 3 Dimensions είναι από άμορφο σελήνιο. Αυτό τι σημαίνει ότι κάνει άμεση μετατροπή των ακτίνων Χ σε ψηφιακό σήμα. Βέβαια υπάρχουν και άλλοι ανιχνευτές στην αγορά από άμορφο σελήνιο. Αυτό όμως που κάνει εδώ ουσιαστικά τη διαφορά είναι ότι ο συγκεκριμένος ανιχνευτής διαθέτει το ιδανικότερο μέγεθος πίξελ των 70 microns. Όσο μικρότερο είναι το μέγεθος του πίξελ, τόσο καλύτερη είναι η διάγνωση μικροαποτιτανώσεων και βλαβών από το πλέον αρχικό στάδιο. Το μέγεθος του πίξελ είναι αυτό που συντελεί στην υψηλότερη δυνατή διακριτική ικανότητα και με τα 70 microns μέγεθος πίξελ τόσο στην 2D όσο και στη 3D
μαστογραφία έχουμε 7,14 γραμμές ανά χιλιοστό διακριτική ικανότητα. Όταν άλλοι μαστογράφοι έχουν 85 ή και 100 μέγεθος πίξελ, που αντίστοιχα φτάνουν σε πολύ χαμηλότερα, σαφώς υποδέστερα επίπεδα διακριτικής ικανότητας, 5,8 ή 5. Εδώ να πούμε ότι σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες της ΕΑΕ, της Ελληνικής Επιτροπής Ατομικής Ενέργειας, η σύσταση είναι για τους ψηφιακούς μαστογράφους να έχουν πάνω από 7 LP ανά χιλιοστό διακριτική ικανότητα. Και αυτό το έχει ο 3 Dimensions. Δεύτερον, ο χρόνος λήψης της τομοσύνθεσης. Είναι ο πλέον σύντομος χρόνος εξέτασης στην αγορά. Είναι μόλις 3,7 δευτερόλεπτα αναλήψη. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό αν αναλογιστούμε ότι γίνονται 4 λήψεις. Μία φας, μία προφίλ για τον κάθε μαστό. Και επίσης πρέπει να σκεφτούμε ότι υπάρχουν άλλα συστήματα στην αγορά που οι χρόνοι είναι 5, 10, 15 μέχρι και 25 δευτερόλεπτα αναλήψη. Αναλογιστείτε το αυτό λοιπόν επί 4. Ο πόνος είναι πραγματικά αφόρητος. Είναι αναμενόμενο η ασθενής να κινηθεί, να υπάρχουν artifacts στην εικόνα, η εξέταση να πρέπει να επαναληφθεί και η ασθενής να επιβαρυνθεί και με περισσότερη δόση ακτινοβολίας. Τρίτον, η δόση ακτινοβολίας. Εδώ είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα και υπάρχει μία φήμη, λέμε ένα μηχάνημα έχει ψηλή δόση ακτινοβολίας ή χαμηλή δόση ακτινοβολίας. Αυτό από μόνο του δεν λέει τίποτα. Η δόση ακτινοβολίας πάντα συσχετίζεται με την πληροφορία που παίρνουμε στην εικόνα. Γιατί όταν αυξήσεις τη δόση ακτινοβολίας θα έχεις μια πιο διαγνωστικά καλή εικόνα. Όταν θα χαμηλώσεις τη δόση θα χάσεις επίπεδο πληροφορίας. Ο 3 Dimensions της Hologic διαθέτει αποδεδειγμένα τη χαμηλότερη δυνατή δόση ακτινοβολίας σε συνδυασμό με την υψηλότερη ποιότητα εικόνας. Και όχι γιατί το λέμε εμείς, το λέει ο EUREF. Ο EUREF είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός που πιστοποιεί αποκλειστικά τα συστήματα μαστογραφίας σχετικά με τη δόση ακτινοβολίας και την ποιότητα εικόνας. Και ο μόνος μαστογράφος τομοσύνθεσης παγκοσμίως που έχει λάβει πιστοποίηση από το EUREF για την τομοσύνθεση είναι ο 3 Dimensions. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πληρεί τα αυστηρότερα ευρωπαϊκά πρότυπα ποιότητας ασφάλειας, τόσο σε επίπεδο εικόνας όσο και σε δόση ακτινοβολίας, και αυτό για τη γυναίκα μεταφράζεται σε μεγαλύτερη ακρίβεια με τη μικρότερη δυνατή δόση. Και για τον γυναιατρό φυσικά απόλυτη αξιοπιστία στην απεικόνηση. Τέταρτον, η εμπειρία της εξεταζόμενης. Ο συγκεκριμένος μαστογράφος διαθέτει κυρτά πατενταρισμένα ανατομικά πίεστρα, τα Smart Curve Paddles, που έχουν έναν ειδικό σχεδιασμό ώστε να αγκαλιάζουν ομοιόμορφα τον μαστό, ακολουθώντας τη φυσική ανατομία του. Θα έλεγε κάποιος ότι εντάξει, αυτό δεν είναι τίποτα, ένα εξάρτημα είναι. Δεν είναι έτσι, γιατί υπάρχει ένα ολόκληρο λογισμικό επεξεργασίας από πίσω που είναι ειδικά σχεδιασμένο βάσει της γεωμετρίας του πίεστρου, ώστε να μην χάνεται καμία απολύτως πληροφορία από το μαστό. Κλινικές μελέτες λοιπόν έχουν δείξει ότι με χρήση αυτών των ειδικών πιέστρων, το Smart Curve, βελτιώνεται η άνεση στο 83% των ασθενών που ανέφεραν μέτριο έως σοβαρό πόνο κατά την μαστογραφία. Για πολλές γυναίκες αυτό είναι και η διαφορά στην εμπειρία, είναι ο λόγος που επιστρέφουν κάθε χρόνο να κάνουν την εξέτασή τους, γιατί από φόβο πολλές φορές το αμελούν ή το καθυστερούν. Εδώ να πούμε ότι υπάρχουν και ειδικά μαξιλαράκια μαστογραφίας, αυτά που βλέπετε τα ροζ κάτω αριστερά, τα MammoPads, τα οποία μειώνουν ακόμα περισσότερο τον πόνο κατά τις συμπίες και τα οποία μπορείτε να τα ζητήσετε από το κέντρο σας. Πέμπτον, low dose τομοσύνθεση, χαμηλή δόση τομοσύνθεσης και επιστοποιημένη συνθετική 2D. Τι σημαίνει αυτό? Προαναφέρθηκε και πριν, η εξέλιξη, ή μάλλον κατά τον πλήρη τομοσυνθετικό έλεγχο, πραγματοποιούνται 2 λήψεις, μία 3D και μία 2D. Δηλαδή με την ίδια συμπίεση του μαστού γίνεται πρώτα η λήψη της τομοσύνθεσης και στη συνέχεια η 2D λήψη. Άρα έχουμε 2 δόσεις, να το πω έτσι, τη δόση της 3D και τη δόση της 2D. Η εξέλιξη της τεχνολογίας της τομοσύνθεσης είναι η συνθετική 2D μαστογραφία, δηλαδή από τις 3D τομές παράγεται η 2D εικόνα, χωρίς η γυναίκα να υποβληθεί σε αυτή την έκθεση ακτινοβολίας. Άρα έχουμε χαμηλότερη δόση ακτινοβολίας, ουσιαστικά έχουμε μόνο τη δόση της 3D. Αυτό που ισχύει εδώ είναι ότι η συγκεκριμένη συνθετική 2D μαστογραφία είναι πιστοποιημένη από τον FDA ως εισάξια της συμβατικής 2D μαστογραφίας. Άρα δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί για διάγνωση με τον ίδιο ακριβώς τρόπο σαν η
η εξεταζόμενη να έχει πραγματοποιήσει αυτή την εξέταση. Το κέντρο δηλαδή μπορεί να στείλει στο χειρουργό μαστού ή στο μαστολόγο τη συνθετική του D και ο γιατρός να τη χρησιμοποιήσει εισάξια της κλασικής του D μαστογραφίας και η γυναίκα έχει κάνει πραγματικά low dose τομοσύνθεση με τη μισή δόση ακτινοβολίας. Έκτον, οι κλινικές μελέτες. Για ποιο λόγο μία γυναίκα να πάει σε ένα κέντρο και να κάνει μία εξέταση τομοσύνθεσης, αν δεν έχει αποδειχθεί ότι η τεχνολογία τομοσύνθεσης που χρησιμοποιεί το συγκεκριμένο σύστημα δεν παρέχει αποδεδειγμένα κλινικό όφελος σε σχέση με την 2D μαστογραφία. Θα επιβαρυνθεί με περισσότερη δόση ακτινοβολίας, θα πληρώσει περισσότερο σίγουρα, χωρίς να έχει κάποια αύξηση σε διαγνωστικό επίπεδο σε σχέση με την ψηφιακή μαστογραφία. Αυτό που ισχύει εδώ είναι ότι στο συγκεκριμένο μαστογράφο, στον 3 Dimensions, με πάνω από 200 κλινικές μελέτες, έχει αποδειχθεί ότι παρέχει τουλάχιστον 65% αύξηση στην ανιχνευσιμότητα των καρκίνων, σε σχέση με τη συμβατική του D μαστογραφία, 40% μείωση στις επανακλήσεις, τα recall rates, και όλα αυτά με 45% μείωση στη δόση ακτινοβολίας λόγω της συνθετικής του D που αναφέραμε πριν και με το συντομότερο χρόνο εξέτασης των 3,7 δευτερολέπτων. Επομένως, η συγκεκριμένη τεχνολογία τομοσύνθεση είναι μοναδική που διαθέτει έγκριση από τον FDA για αποδεδειγμένη κλινική υπεροχή και ανωτερότητα της τομοσύνθεσης σε σχέση με τη συμβατική του D μαστογραφία και η μοναδική που είναι πιστοποιημένη σε σχέση με την ψηφιακή για τις γυναίκες με πυκνούς μαστούς, που εκεί ακριβώς υπάρχει το πρόβλημα. Αυτά όλα είναι στο label του FDA του μηχανήματος. Συνοψίζοντας λοιπόν, γιατί ο Hologic είναι ο κορυφαίος, ο 3 Dimensions κορυφαίος ψηφιακός μαστογράφος. Γιατί, όπως είπαμε, είναι ο μοναδικός που παρέχει ανίχνευση από το πλέον πρώιμο στάδιο λόγω του μικρότερου μέγεθους πίξελ και της υψηλότερης διακριτικής ικανότητας που διαθέτει. Ο μοναδικός που πραγματοποιεί εξέταση με τη χαμηλότερη δόση ακτινοβολίας για κάθε πάχος μαστού, να πω, γιατί όταν το πάχος του μαστού αυξάνεται, συνήθως πέφτει η ποιότητα εικόνας. Και αυτό είναι πιστοποιημένο από τον οργανισμό EUREF. Είναι ο μοναδικός που έχει τουλάχιστον 200 κλινικές μελέτες που αποδεικνύουν την κλινική υπεροχή της συγκεκριμένης μεθόδου τομοσύνθεσης. Ο μοναδικός που έχει πιστοποιηθεί από τον FDA για τις γυναίκες με πυκνούς μαστούς. Και ο μοναδικός, όπως είπαμε, για ανώδυνη μαστογραφία λόγω των Smart Curve Paddles που διατίθενται στο σύστημα. Τέλος, να πω ότι η πρόληψη δεν είναι φόβος, είναι δύναμη. Και πίσω από κάθε κορυφαία τεχνολογία ο στόχος είναι σαφώς ένας, το να βλέπουμε πιο καθαρά για να σώζουμε πιο έγκαιρα. Και τέλος, να συγχαρώ τον Ιπποκράτη και το όραμά του να φέρει την τελευταία λέξη της τεχνολογίας στην υπηρεσία των γυναικών της περιοχής.